δεν είναι μόνο αυτό. Ακούω. Όταν έρχεται, κάνει το ένα λάθος πίσω από το άλλο. Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε στις τηλεοπτικές σειρές και σε ένα ακόμη βίντεο για τη σειρά «Η Γη της Ελιάς». Σε αυτό το βίντεο σας έχουμε εκπληκτικά νέα, καθώς ένας αγαπημένος ηθοποιός, ο Θανάσης Βυσκαδουράκης, θα κάνει μια εμφάνιση εντυπωσιακή στον τέταρτο κύκλο της σειράς, αποκαλύπτοντας το σκοτεινό παρελθόν του ιερέα της Μάνης. Γνωστός για τους κωμικούς του ρόλους, ο Θανάσης αυτή τη φορά μας εκπλήζει με ένα δραματικό χαρακτήρα γεμάτο μυστικά. Ήδη ο Θανάσης βρίσκεται στα γυρίσματα για το νέο κύκλο, με την εμφάνισή του να έχει αλλάξει ριζικά. Έχει αφήσει μουσια και φοράει ράσο, μεταμορφωμένος πλήρως για να ενσαρκώσει τον μυστηριώδη ιερέα. Πώς όμως έφτασε αυτός ο ιερέας στην Αρεόπολη και τι είναι αυτό που τον οδήγησε εκεί? Ο χαρακτήρας του Θανάση, ο ιερέας, ζούσε σε ένα μοναστήρι στην Εύβοια. Μια μέρα άκουσε τυχαία από έναν μοναχό ότι το μοναστήρι εμπλεκόταν σε εμπόριο ναρκωτικών. Μόλις το έμαθε, ήταν ήδη πολύ αργά. Οι φήμες είχαν εξαπλωθεί στο χωριό και οι κάτοικοι ήταν έτοιμοι να το λιτζάρουν. Για να γλιτώσει από τον εξαγριωμένο όχλο, αναγκάστηκε να φύγει κρυφά τη νύχτα. Μετά από αυτό το γεγονός, ο ιερέας αποφάσισε να απομακρυνθεί και να ξεχάσει το παρελθόν του. Ο δρόμος τον οδήγησε στην Αρεόπολη. Εκεί θα κρατήσει το παρελθόν του κρυφό για την ώρα, αλλά δεν θα αργήσει να γίνει ένα με τους ντόπιους και τα δικά τους μυστικά. Και τώρα ας περάσουμε σε άλλη μια δραματική εξέλιξη που θα συγκλονίσει. Μια απρόσμενη επιστροφή θα φέρει τα πάνω κάτω στο σπίτι του Μάνου και της Μαρίνας. Η Αντιγόνη αφήνει πίσω της στο Λονδίνο και επιστρέφει στη Μάνη με σκοπό να διεκδικήσει την Αγγελική. Η επιστροφή της Αντιγόνης ξυπνά το μυστρικό της ένστικτο και επιθυμεί να αποκαλύψει στην Αγγελική την αλήθεια, ότι είναι η πραγματική της μητέρα και όχι η βασιλική. Αυτή η εξέλιξη προκαλεί τεράστια αναστάτωση στην οικογένεια Βρετάκου. Ο Ισίδωρος, ανήσυχος για τις συνέπειες, προσπαθεί να αποτρέψει την Αντιγόνη από το να πει την αλήθεια. Ωστόσο, η Αντιγόνη είναι αποφασισμένη να διεκδικήσει τη μικρή Αγγελική. Μια απόφαση βέβαια που πέφτει σαν βόμβα στο σπίτι του Μάνου και της Μαρίνας. Το ζευγάρι θλίβεται βαθιά, καθώς φοβάται την αναστάτωση που θα προκαλέσει αυτή η αποκάλυψη στη μικρή. Εσείς ετοιμαστείτε για ακόμη περισσότερες εξελίξεις στα νέα βίντεο που πρόκειται να ανέβουν σύντομα. Παρ' όλα αυτά, εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας και να πατήσετε στο καμπανάκι δεξιά, έτσι ώστε να μαθαίνετε όλα τα νέα μας. Αυτά για τώρα, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!